Γεια σας παιδιά, και σήμερα σας έχω μια έκτακτη είδηση. Αφού όσο σας έχω πει θα σας λέω όλα τα νέα. Το Stumble Guys θα βγει και για Xbox και για PS4 αλλά και για PS5. Και αν δεν με πιστεύετε, να το βλέπετε. Θα βγει για PS5 και ελπίζω να μπορούμε να συνδεθούμε από προφίλ, δηλαδή εγώ να μπορώ να μπω στο προφίλ μου και να μην είναι έτσι, να μην μπορείς να μπεις στο προφίλ σου και να έχεις απλά αυτό το αρχικό skin και να πρέπει να πληρώσεις, να κάνεις, να ράνεις. Ελπίζω απλά να στα δίνει, να σε αφήνει. Και αν δεν γίνεται, εγώ αποκλείεται να μην πάρω κάτι από αυτό. Είναι το Stumble Guys, ξέρω, εγώ θα δώσω λεφτά πάντως για να πάρω και κάτι έστω. Και θα μπορούμε να παίξουμε όλες τις versions και σίγουρα θα βγάζουμε live τη βίντεο όποτε μπορούμε. Γι' αυτό να περιμένετε στον επόμενο μήνα.